Ας διηγηθούμε κάτω στα Ιεροσόλυμα και στου Χριστού τον τάφο. Εκεί δέντρο δεν ήτανε και δέντρο εφανερώθη. Οι ρίζες ήταν ο Χριστός, η κλόνια Αποστόλη. Τα φύλλα που επέφτανε ήταν οι μάρτυρες του, που μαρτυρούσαν και έλεγαν για του Χριστού τα πάθη. Τα πάθη που πάθω Χριστός, κανείς να μην τα πάθει. Σήμερα μαύρος ουρανός, σήμερα μαύρη μέρα. Σήμερα όλοι θλίβονται και τα βουνά λυπούνται. Σήμερα έβαλαν βουλή οι άνομοι Εβραίοι, οι άνομοι και τα σκυλιά και τρεις καταραμένοι, για να σταυρώσουν τον Χριστό, το πάντα βασιλέα. Ο Κύριος εθέτησε να μπει σε περιβόλη, να λάβει δείπνο μυστικό, να το συλλάβουν όλοι. Η Παναγιά η Δέσποινα καθόταν μοναχή της, τα προσευχάς της έκανε για το μονογενή της. Φωνή της ήρθε εξ ουρανού κι απ' αρχαγγέλου στόμα. Πάψε γυράς τας προσευχάς, πάψε και τας μετάνοιας. Το γιο σου τον επιάσανε και στου χαρτιά το πάνε, και στου Πιλάτου τα σαυλάς εκεί τον τυραννάνε. Χαρτιά φτιάξε 3 περόνια. Εκείνος ο παράνομος βαρύ και φτιάχνει 5. Στη Φαραώ που τα φτιάξες, εσύ θα τα διατάξεις. Ο Φαραώ που τα φτιάξα, εγώ θα τα διατάξω. Βάλε τα δυο σας πόδας του και τα άλλα δυο σας χείρας. Το πέφτω το φαρμάκερο, βάλτε το στην καρδιά του. Να τρέξει αίμα και νερό, να λιγωθεί η μαμά του. Η Παναγιά σαν τα άκουσε, πέσε και λιγώθη. Στα νερό της ρίξανε 3 κανάκια μόσχο και 3 μυρωδόσταμνα για να της έρθει ο νους της. Μας αν της ήρθε ο λογισμός, μας αν της ήρθε ο νους της. Στα μαχαίρι να σφαεί, φωτιά να πάει να πέσει. Στα κρεμό να κρεμιστεί για το μονογενή της. Όπου και δυο μονογενή και εκείνον σταυρωμένο. Η Μάρθα και η Μαγδαληνή και του Λαζάρου η μάνα. Και του Ιακώβη οι αδελφοί και οι 4 Αντάμα. Σαν πειρατό στρατή το μονοπάτι. Το μονοπάτι ξέβγαλε μες του ληστού την πόρτα. Άνοιξε πόρτα του ληστού και πόρτα του Πιλάτου. Την πόρτα από το φόβο της ανοίγει μοναχή της. Κοίτα δεξιά, κοίτα ζερβά, κανένα δεν γνωρίζει. Κοίταγε δεξιότερα, βλέπει τον Άη κι άλλη. Αγγέ μου Γιάννη πρόδρομε και βαπτιστή του γιου μου. Μην είδες τον Ιώκα μου και σε το δάσκαλο σου. Δεν έχω σώμα να σου πω, μπροστά να σου μιλήσω. Δεν έχω χέρο πάλαμο να σκόσω να σου δείξω. Βλέπεις εκείνον το γυμνό, το παραπονεμένο, που φοράει φουκάμισο στο αίμα βουτυγμένο, που φοράει στην κεφαλή ακάθινο στεφάνι. Εκείνος είναι ο γιώκας σου και με ο δάσκαλος μου. Η Παναγιά πλησίασε, γλυκά τον έρωτουσε. Και δεν μιλάς παιδάκι μου, για δεν μιλάς παιδί μου. Τι να σου πω μανούλα μου που διάφορο δεν έχω. Μόνο το Μέγα Σάββατο κατά το μεσονύχτη, που θα λαλείς ο πέτεινος, σημαίνουν οι καμπάνες. Σημαίνει ο Θεός, σημαίνει γη, σημαίνουν τα εμπουράνια. Σημαίνει εκεί η Αγιά Σοφιά, το Μέγα Μοναστήρι, με 400 σήματρα και 62 καμπάνες. Κάθε καμπάνα και παπάς, κάθε παπάς και διάκος. Όποιος τα ακούει σώζεται και όποιος το λέει αγιάζει. Και όποιος το καλό κούρμαστη παράδεισο λαβαίνει. Παράδεισο και Λίβανο από τον Άγιο Τάφο. Πολλά.